Κάντε λίγο υπομονή, μισό λεπτό, γιατί έχω στην τηλεφωνική μου γραμμή, μισό λεπτό, Νίκο μου, τον Δήμαρχο Βόλου, τον κύριο Μπέο, να μας εξηγήσετε και σε λίγο θα τα ξαναπούμε, κύριε Κώστα και Νίκο μου, τι συμβαίνει με τα μολυσμένα νερά. Ακούμε για μολυσμένα νερά. Εσείς λέτε, κύριε Μπέο, καλή σας ημέρα και ευχαριστώ που είστε μαζί μας, ότι κάνετε κανονικά μπάνιο στο Βόλο. Εντάξει, πίνετε το νερό, δεν έχετε κανένα πρόβλημα, ενώ εδώ, από τις περιοχές της Καρδίτσας, της Λάρισσας, και κάποιες περιοχές του Βόλου μας κάνουν καταγγελίες για εξανθήματα, μολύνσεις και ασθένειες. Σας ακούμε λοιπόν. Τι έχετε να πείτε? Λοιπόν, καλημέρα καταρχήν σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα, εκτός από την περιοχή της Θεσσαλίας και της Μαγνησίας, γιατί βιώνουμε μια πολύ περίεργη κατάσταση. Βέβαια, ο Βόλος αυτή τη στιγμή αρχίζει σιγά σιγά να υπάρχει μερική αποκατάσταση και να στεκόμαστε στα πόδια μας. Σε ό,τι αφορά το νερό, και αυτός είναι ο λόγος που βγαίνω για να ενημερώσουμε τον κόσμο. Υπάρχει μια διαφορά, κυρία Καινούριου. Η Θεσσαλία έχει λιμνάζοντα νερά εδώ και μέρες και σε μεγάλο ύψος. Άρα πραγματικά εκεί μπορεί, δεν το γνωρίζω, άρα δεν λέω να υπάρχει κίνδυνος. Στο Βόλο δεν υπήρχε ποτέ λιμνάζον νερό, εκτός από μερικά σημεία που είχε λάσπη. Ως εκ τούτου, το νερό χλωριώνεται κανονικά, που μπαίνει μέσα στο δίκτυο. Επειδή δεν έχουν έρθει μετρήσεις ακόμη, έχουμε πει στον κόσμο ότι δεν είναι πόσιμο. Είναι για όλες τις άλλες χρήσεις. Εγώ κάνω κανονικά μπάνιο, πλένω τα πιάτα, πλένω τα ρούχα μου και δεν έχω κανένα πρόβλημα. Τώρα άμα εσείς θέλετε να κάνετε μπάνιο από πηγές και από εθέρια ελέη, πώς τα λένε, αλλάζει το πράγμα. Καλά, δεν νομίζω ότι κάποιος θέλει να κάνει αυτή τη στιγμή με εθέρια έλαια μπάνιο. Κύριε Μπέο, είναι πιο σοβαρή κατάσταση. Σωληνώσεις. Μιλάτε ένας-ένας. Ένας-ένας μιλάμε, μην αγχώνεστε. Βγήκα να ενημερώσω τον κόσμο. Σας λέω λοιπόν. Αρχικά ήρεμα, και εμείς ήρεμοι είμαστε. Το νερό στο Βόλο δεν είναι κατάλληλο για πόσιμο. Για όλες τις άλλες χρήσεις και να μαγειρέψει φυσικά. Να πλύνει τα ρούχα του, να κάνει μπάνι. Είναι πολύ καλό. Τη διαφορά σας την έχει. Ένας, Ανδρέα μου. Αχιλλέα, είμαι ο Ανδρέας Μικρούτσικος. Συγχαρητήρια γιατί ήσουν πανταχού παρόν και ενεργητικός. Αντρέα, ως άνθρωπος ήμουνα, προσπαθούσα να κάνω αυτό που μπορούσα. Έσπισες, ο πρώτος που έδωσε νερά ήσουνα. Θέλω να πω, σας παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, κύριε Μπέο, μία άνω τελεία, μισό λεπτό, γιατί είναι σημαντικά αυτά που λέτε. Ένα λεπτό να σας πω, να είμαστε λίγο συγκρατημένοι σε περιοχές όπως είναι ο Βόλος που έχουν πληγεί πολύ και έχουν ταλαιπωρηθεί. Μην δίνουμε πανικό στον κόσμο. Βγαίνουμε και λέμε το νερό δεν είναι κατάλληλο. Ακούω αυτό που λέτε, αλλά στη τηλεφωνική μας γραμμή αυτή τη στιγμή έχουμε την αναπληρώτρια Υπουργό Υγείας, την κυρία Αγαπηδάκη, η οποία λέει τα αντίθετα από αυτά που λέτε. Να ακούσουμε και την. Κυρία Αγαπηδάκη έχει έρθει στο Βόλο. 2 λεπτά. Είναι στο Υπουργείο. Μισό λεπτό. Εκπροσωπεί την κυβέρνηση, κύριε Μπέο. Κυρία Αγαπηδάκη, είστε μαζί. Και εμένα τι εκπροσωπεί. Κάθονται στο γραφείο και διοικούνε πώς. Ακούστε να δείτε. Να ρωτήσετε λοιπόν την κυρία Αγαπηδάκη. Έχει κάποιο επίσημο χαρτί από εγκεκριμένο εργαστήριο του κράτους? Τώρα είναι η κυρία Αγαπηδάκη. Μισό λεπτό, έχουμε ένα θέμα με τη γραμμή μας, γιατί έκλεισε. Ένα θέμα με τη γραμμή μας θα μας απαντήσει η κυρία Αγαπηδάκη. Αλλά μιας και θέσετε το ερώτημα για την κυρία Αγαπηδάκη, εγώ που δεν γνωρίζω, ήρεμα σας μιλάω. Πείτε μου, εσείς έχετε κάποιο επίσημο χαρτί αυτή τη στιγμή? Εγώ δεν είπα ότι απαγορεύεται, ούτε τρομοκράτησα τον κόσμο. Ωραία. Λοιπόν. Είναι στη γραμμή μας η κυρία Αγαπηδάκη. Κυρία Αγαπηδάκη, καλή σας ημέρα. Σας ακούμε λοιπόν. Καλημέρα. Σας ακούμε, κυρία Αγαπηδάκη. Τι ακριβώς έχει συμβεί με το νερό στο Βόλο? Κυρία Καινούριου, όπως ενημερώσαμε και χθες, έχουμε το επιχειρησιακό σχέδιο για τον έλεγχο των υδάτων και την ασφάλεια του νερού σε όλη την περιοχή που έχει πληγεί από τις πλημμύρες, συμπεριλαμβανομένης της πόλης του Βόλου. Συνεργαζόμαστε και με τις δημοτικές αρχές και με τις δημοτικές επιχειρήσεις ίδρυυσης και αποχέτευσης σε όλες τις περιοχές. Παίρνουμε δείγματα. Σήμερα είναι και κλιμάκιο και παίρνει δείγμα την περιοχή του Βόλου. Δίνουμε ξεκάθαρες οδηγίες. Στόχος όλων είναι να είναι ο κόσμος ασφαλής. Η οδηγία ποια είναι για το Βόλο? Γιατί όταν ο Δήμαρχος, ο οποίος ζει εκεί, λέει ότι μπορείτε να πλένεστε κανονικά. Ακούστε με λίγο. Κοιτάξτε, όλοι είμαστε στην ίδια πλευρά. Και η τοπική αυτοδιοίκηση και η κυβέρνηση και οι αρχές
Θέλει ο κόσμος να είναι ασφαλής. Ναι, αλλά εσείς λέτε άλλα από ό,τι λέει ο Δήμαρχος. Όχι, όχι. Δεν λέμε άλλα, κυρία το ίδιο λέτε ο Δήμαρχος, ακούστε με λίγο. Ο Δήμαρχος είπε χθες ότι το νερό... Ακούστε με λίγο, σας παρακαλώ. Ο Δήμαρχος είπε χθες ότι το νερό δεν είναι πόσιμο. Το ίδιο λέμε και εμείς. Επίσης, σύμφωνα με την κείμενη νομοθεσία, το νερό ανθρώπινης κατανάλωσης σημαίνει ότι όταν είναι κατάλληλο το νερό για ανθρώπινη κατανάλωση, σημαίνει ότι είναι κατάλληλο για να το πιούμε και να το χρησιμοποιήσουμε για προσωπική υγιεινή κτλ. Άρα, όταν λέμε ότι το νερό στο Βόλο δεν μπορεί ο κόσμος να το πιει, σημαίνει ότι δεν μπορεί και να κάνει μπάνιο, χρειάζεται να βραστεί στους 100 βαθμούς για 3 λεπτά. Άρα λέτε άλλα από αυτά που λέει ο Δήμαρχος. Γιατί ο Δήμαρχος λέει αυτή τη στιγμή ότι μπορεί να κάνει μπάνιο, πλένει τα ρούχα. Ακούστε με λίγο, σας παρακαλώ, επειδή είμαι στον δρόμο, ζητώ συγγνώμη, δεν έχω πολύ καλό σήμα. Θέλω να περάσει ξεκάθαρα στον κόσμο το εξής. Σέβομαι τη θεσμική αρμοδιότητα του κάθε ενός. Η δική μου θεσμική αρμοδιότητα υπαγορεύει να μιλάω υπεύθυνα με βάση τα στοιχεία και τις κατευθυντήριες οδηγίες. Πολύ ωραία. Μια τελευταία ερώτηση. Το δείγμα τι έδειξε? Πολύ ωραία. Κυρία Αντρέα, μου 2 λεπτά. Κυρία Καινούριου, να σας διευκολύνω. Παίρνουμε καθημερινά δειγματοληψίες από διάφορα σημεία από όλες τις περιοχές. Δεν υπάρχει μια διαδικασία μαγική. Μπορεί κάποιος να διασφαλίσει ότι το νερό. Απλά, κυρία Αγαπηδάκη, από αυτά που λέτε τόση ώρα δεν έχουμε καταλάβει. Να σας ρωτήσω κάτι. Επειδή μας παρακολουθούν από το Βόλο, εγώ που μένω στο Βόλο, μπορώ να κάνω μπάνιο? Κάνει ή δεν κάνει? Αυτό. Ξαναλέω, κυρία Καινούριου, είναι η 3η μέρα που το λέμε στη σειρά. Το νερό στο Βόλο δεν είναι πόσιμο, άρα το χρησιμοποιούν οι πολίτες για μπάνιο αφού το βράσουν στους 100 για 3 λεπτά. Βάσει πρωτοκόλλου μιλάτε. Βάσει πρωτοκόλλου. Βεβαίως, επιστημονικό. Ωραία. Κύριε Μπέο, εσείς για να κάνετε μπάνιο βγάζετε το νερό στους 100 βαθμούς. Ζητώ συγγνώμη. Εγώ, κυρία Καινούριου, το σώμα μου βγάζει 110 βαθμούς θερμοκρασία και πλένε. Εντάξει, κύριε Μπέο, είναι σοβαρό όμως το θέμα. Δεν είναι τώρα, καταλαβαίνετε, γιατί ο κόσμος ακούει και μπερδεύεται. Άμα το θέμα είναι 100, το δικό μου δεν είναι 110, τι να κάνουμε τώρα? Ναι. Σε λίγες ώρες, αυτά που λέει η κυρία Αγαπηδάκη είναι βάση πρωτοκόλλου. Αυτό που είπαμε. Δεν είναι βάση αν θέλετε, πραγματικότητα. Δείγματοληψίας των αποτελεσματών. Βάση πραγματικότητα. Δεν υπάρχουν αποτελέσματα. Μα είπα ότι έχουν κάνει δείγματοληψία. Τα αποτελέσματα ποια είναι, ρωτάω εγώ? Δεν τα έχει πάρει. Για να μας τα πει τα αποτελέσματα. Κυρία Αγαπηδάκη, στη γραμμή έχετε κλείσει? Έχει πέσει η γραμμή. Πάντως, καταλάβατε αν η κυρία Αγαπηδάκη έχει αποτέλεσμα από την βάση πρωτοκόλλου, ακούστε τώρα τι γίνεται. Ο κύριος Μπέος μιλάει ως ένας άνθρωπος που γνωρίζει την περιοχή του. Βάσει πρωτοκόλλου, η υφυπουργός λέει ότι δεν πρέπει από τη στιγμή που το νερό δεν είναι πόσιμο να χρησιμοποιείται και για προσωπική υγιεινή. Ισχύει, κύριε Μπέο, αυτό? Αυτό λέει η κυρία Υπουργός. Εγώ λοιπόν λέω, δεν είναι πόσιμο το νερό. Χλωριώνεται όμως και είναι κατάλληλο για να κάνεις μπάνιο. Από την άλλη, κύριε Μπέο, άλλη μία ερώτηση. Συγγνώμη, Χρυσλά μου. Μία γυναίκα, ένα κοριτσάκι μπορεί να πληθεί με αυτό το νερό? Εμένα, ακούστε να σου πω, ο γιος μου 11 χρονών κάνει μπάνιο. Ναι, ρωτάω, μία γυναίκα που είμαστε πιο ευαίσθητες. Ακούστε λίγο, ο κόσμος εδώ για μία εβδομάδα έχει περάσει πολλά προβλήματα. Μην του δημιουργείτε κι άλλα και πιστέψτε με. Εμείς δεν δημιουργούμε, ερωτήσεις κάνουμε. Πιστέψτε με, με την πληροφόρηση δεν χρειάζεται, άμα δεν είμαστε πεπισμένοι, δεν είμαστε σίγουροι, να λέμε πράγματα. Μη φωνάζετε, κύριε Μπέο, γι' αυτό σας έχουμε εδώ, για να μας ενημερώνετε και εσάς και την αναπληρώτρια υπουργό. Ναι, αγάπη μου, είναι η φωνή μου τέτοια. Ακούστε λίγο. Εντάξει, την ξέρω τη φωνή σας, την έχω ξανακούσει. Ο κύριος Μπέος είναι αυτός. Είναι και όντως πήγε από την πρώτη στιγμή στα λασπόνερα. Λοιπόν, θέλω λίγο, μιας και είστε μαζί μας και είστε πολύ ευγενικός. Ακούστε ένα λεπτό για να τελειώνουμε, είμαι στον δρόμο. Σε 2 ώρες, από ό,τι με πληροφορήσαν από το εργαστήριο, θα βγουν και τα αποτελέσματα. Τέλεια. Και κατά πρώτη εκτίμηση, τα αποτελέσματα είναι αυτά που λέει ο Δήμαρχος. Όχι. Παρακαλώ πολύ, προσέξτε τις εκφράσεις που χρησιμοποιείτε στον αέρα, κύριε Μπέο. Σας παρακαλώ, είναι πρωί, σας παρακαλώ. Κύριε Μπέο, δεν θέλουμε να ακούτε τις εκφράσεις, υπάρχουν παιδάκια σπίτι που βλέπουνε. Κύριε Μπέο, έσπασαν σωληνώσεις από τις πλημμύρες, καταστράφηκε το δίκτυο. Λοιπόν, συγγνώμη, Γρηγόρη μου, 2 λεπτά. Σπάσαν τα δίκτυα
Και γι' αυτό το νερό δεν είναι κατάλληλο. Μάλιστα. Θέλω να σας πάω σε κάτι άλλο. Επειδή στον δρόμο. Στην ερώτηση, ένα. Μισό λεπτό. Ακούστε εμένα μισό λεπτό, κύριε Μπέο. Μισό λεπτό. Ακούστε με. Απαντήσω ένα λεπτό να ενημερωθεί ο κόσμος. Απαντήστε, Το πηγαίο νερό από το πήλιο που έμπαινε στο διαδίκτυο, συγγνώμη, της ίδρυψης, έχουν καταστραφεί οι αγωγοί σωλήνες και δεν έρχεται πηγαίο νερό. Και γι' αυτό δεν είναι πόσιμο. Κατανοητό. Ωραία. Πάμε σε κάτι άλλο.